Καλησπέρα σε όλους. Καλώς ήρθατε στο πρώτο μου βίντεο, vidcast, podcast, δεν ξέρω σε τι μορφή θα το δείτε. Είμαι χαριτωμένη και μου αρέσει να ασχολούμαι με μηντιακές τρασίλες. Όλα ξεκίνησαν τον Δεκέμβριο του 2023. Ένα βροχερό και παγωμένο βράδυ παρακολουθούσα τις τελευταίες εξελίξεις στο beef μεταξύ επώνυμου αλκοολικού και σούλας γκλάμουρους, ώσπου το YouTube μου πρότεινε ένα μηντιακό απόφθεγμα που θα έπρεπε να ανήκει σε μουσείο. Πώς σε λένε? Μαχμούτ Μαρία. Αν είχες έρθει πιο νωρίς δεν θα μας χώριζε κανείς. Μετά από 10 λεπτά ανεπανάληπτου trust binging, αποφάσισα να ψάξω πιο βαθιά για τις ρίζες του ελληνικού Trust TV. Μια ώρα μέσα στην έρευνά μου και άθελά μου είχα μπλεχτεί σε ένα μπερδεμένο κουβάρι που φαινόταν λες και δεν είχε τελειωμό. Εκείνη τη στιγμή πήρα μια μοιραία απόφαση. Είναι χρέος μου ως πολίτης αυτής της χώρας να δημιουργήσω ένα συνοχικό τρασοαρχείο. Σε οποιαδήποτε μορφή. Και αυτή που αντικειμενικά γουστάρω είναι αυτή που παρακολουθείτε τώρα. Καλώς ήρθατε στο πρώτο μου επεισόδιο του οτιδήποτε είναι αυτό που κάνω αυτή τη στιγμή. Ξαπλάρετε, χαλαρώστε ή έστω κάντε ένα multitask όσο με ακούτε και απολαύστε αυτό το μακευτικό ταξίδι στην τηλεοπτική χωματερή των πιο λουμπενίστικων πτυχών της ελληνικής TV. Πριν ξεκινήσουμε την κατάδυση στα τρασοάδυτα, είναι σημαντικό να αναλυθεί ο όρος Trust TV και όλα τα στοιχεία που κάνουν μια εκπομπή ένα σκατένιο διαμαντάκι. Σύμφωνα με το Urban Dictionary, Trust TV είναι εκπομπή κακής ποιότητας. Δεν θα πω ψέματα, είναι μια πολύ ok απάντηση. Αλλά λείπουν πάρα πολλά στοιχεία από τον ορισμό. Θεωρώ ότι τα σημαντικότερα είναι το είδος εκπομπής, το περιεχόμενο της εκπομπής και το είδος ατόμων που τους παρουσιάζει. Πιο συγκεκριμένα, το είδος εκπομπής το οποίο θα μπορούσε να περιέχει τρας περιεχόμενο θα μπορούσε να είναι reality TV, σίγουρα. Variety shows, τύπου Τατιάνα Στεφανίδου, talk shows, πάλι τύπου Τατιάνα Στεφανίδου, αλλά πιο συγκεκριμένα θα έλεγα τα πρωινάδικα, τύπου Face Κορδά και τέτοια, και ειδησιογραφικές κίτρινες εκπομπές, τύπου Ευαγγελάτος, τύπου 3D, CGI, μπαίνω μέσα στο παλάτι του Buckingham. Ακόμα και σε σοβαροφανείς εκπομπές μπορούν να είναι ή να γίνουν τρας ή να αποκτήσουν τρας στοιχεία, όπως είναι για παράδειγμα το X Factor, το Greek Idol και όλα αυτά. Τώρα, όσον αφορά το περιεχόμενο, είναι αρκετά self-explanatory. Η Ανίτα είναι η Ανίτα, η Τατιάνα είναι Τατιάνα και το X Factor είναι X Factor. Η κάθε εκπομπή έχει το δικό της περιεχόμενο και το δικό της ιδιαίτερο αστέρι που την απογειώνει ή την προσγειώνει στη δικιά μας περίπτωση. Το είδος παρουσιαστή που αναλαμβάνει τρας εκπομπές είναι πολύ συγκεκριμένο επίσης. Πρέπει να έχει ένα τρολίστικο ύφος. Πρέπει να είναι ετοιμόλογος και snappy στις απαντήσεις του. Και τέλος, το αγαπημένο μου, να κάνει ξεψύρισμα στο content που του δίνουν οι καλεσμένοι. Το ελληνικό τρας υπήρχε, υπάρχει και θα υπάρχει. Ωστόσο, οι πρώτες εμφανίσεις στη τηλεόραση έγιναν κατά τη δεκαετία του 90. Ως γνωστόν, ο κόσμος είχε λεφτά τότε. Άρα και τα κανάλια είχαν λεφτά, άρα υπήρχε budget για ποιοτικές εκπομπές. Εμείς ωστόσο θα επικεντρωθούμε στην πλέμπα. Ξεκινώντας δυναμικά με τα Iconic, θα αναφερθώ σίγουρα στην Ανίτα Πάνια και στο Χρυσό Κουφέτο. Το Χρυσό Κουφέτο ευλόγησε την ελληνική τηλεόραση το 1995 στο New Channel, ή όπως αρέσει σε μένα να το αποκαλώ το παλάτι του τρας. Για να καταλάβετε τη σημαντικότητα του New Channel στην ελληνική pop κουλτούρα, πρέπει να μείνετε μέχρι το τέλος για να δείτε πόσες τρας εκπομπές φιλοξένησε αυτό το κανάλι. Το Χρυσό Κουφέτο ήταν εκπομπή με συνοικέσια. Επομένως, σε εμάς το 2013 φαίνεται αυτονόητο το τι θα μπορούσε να ακολουθήσει. Κύριε Νίκο, είστε 58 ετών. Τι είναι αυτό που φοράτε εδώ? Το χρυσό? Το σύμβολο της Βασιλείας. Α. Θέλω μια γυναίκα κάτω από 45, να είναι παρθένα στη ψυχή, στο μυαλό και στη γλώσσα. Έτσι κυκλοφορείτε συνήθως? Όχι, όταν πήρα τη σύνταξή μου, μου ήρθε στην καρδιά μου να φτιάσω τέτοια ενδυμασία. Και τη φοράω σχεδόν πολλές φορές. Θέλω μια χαζούλα, μια χαζή. Ναι. Ανάλογη. Για το κρεβάτι των στεναγμών. Του σατανά! Δεν μπορούσα να πάω, χτες πήγαινα έτσι και σήμερα!
Στα 18 και μπορώ να παντρευτώ μια πεντάμορφη τέτοια και να την πάω στην Άγιο Σοφιά. Ωστόσο, για εκείνη την εποχή, η φάση των on-air συνοικεσίων ήταν πρωτόγνωρη. Όχι σε τη σημερινή εποχή που πλέον είναι παλιά μου τεχνικόσκηνο, αλλά τέλος πάντων, ας μην προτρέχουμε. Οι ενδιαφερόμενοι γιατέροι δηλώναν το ιδανικό τους έτερο ήμιση, ενώ οι τηλεθεατές που τους λιγουρεύονταν ήταν ελεύθεροι να καλέσουν για να εκδηλώσουν το ενδιαφέρον τους. Ταυτόχρονα έπρεπε να αναδείξουν την αντοχή τους και τις γυμναστικές τους ικανότητες καθώς χοροπηδούσαν σε μπάλες γυμναστικής. Αρκετά σουρεαλικών αντικειμενικά και ειδικά με τη συνοδεία του άκρος 90's σκηνικού και της μουσικής ασανσέρ που λειτουργούσε ως μουσικό χαλί. Στο τέλος του επεισοδίου γινόταν επίσης η απονομή του χρυσού κουφέτου, χωρίς κάποιο συγκεκριμένο κριτήριο, σε έναν Εργένη ή και Εργένισσα. Το χρυσό κουφέτο, αλήθεια είναι, θα μου μείνει αξέχαστο και όχι μόνο σε μένα, αλλά και σε όλους μας. Προχωρώντας, θα περάσουμε στο κεφάλαιο Ερωτοδικείο, 1997. Το Ερωτοδικείο είναι ακόμα ένα διαμάντι του New Channel, το οποίο έφερε στην επιφάνεια τα πιο μη άτομα στην ελληνική pop κουλτούρα. Σε αυτό το επεισόδιο δυστυχώς δεν έχω το χρόνο να αναλύσω εντελεχώς την υπέρτατη αυτή εκπομπή. Ωστόσο, θα σας κάνω recommend σίγουρα το επεισόδιο του Άρη Δημοκίδη, Σκληρή Αλήθεια και το Ερωτοδικείο. Πήγαινε δείτε το, θα το αφήσω κάτω στην περιγραφή. Νιώθω επίσης ότι οι περισσότεροι ήδη ξέρουμε το Ερωτοδικείο, είτε λόγω ηλικίας είτε λόγω meme culture, επομένως δεν θα εξηγήσω πώς λειτουργούσε. Αυτό που θα συζητήσω ωστόσο είναι οι πιο λαμπρές του στιγμές. Θα ήθελα να ξεκινήσω λοιπόν αυτό το mini deep dive στο Ερωτοδικείο με την κόντρα μεταξύ εθνικά μπουτια και εθνικού στάρ. Σήμερα κάνω drag show. Έχω ξεκινήσει drag show και με πολύ μεγάλη επιτυχία. Μιλούμε διάσημες star, τη Ζώζου Σαμπουτζάκη, τη Ρίτα Σακελαρίου, τη Βύση. Το Ερωτοδικείο γενικότερα, ενώ έφερνε για καλεσμένους του άτομα της ΛΟΑΤΚΙ κοινότητας, ο τρόπος που έκανε την προβολή αυτών των ατόμων ήταν λίγο homophobic και transphobic σε πολλές περιπτώσεις, ειδικά στην περίπτωση της Εύας Κουμαριανού που θα δούμε και σε λίγο. Και πρόσφατα έγινε ένας διαγωνισμός και βγήκα Μίστερ Εθνικά Πόδια. Η αρχή του τέλους. Εδώ είναι το μετάλλιό μου. Το μετάλλιό σας, παρακαλώ, στην κάμερα λίγο, ξαναδείξτε το. Μάλιστα. Θα ήθελα λίγο να σχολιάσουμε επίσης το κούρεμα του Εθνικά Μπουτια. Μοιάζει σαν την Ellen DeGeneres. Τώρα θα μπούμε στο σημαντικό κομμάτι που είναι πρακτικά η πρώτη τους κόντρα μεταξύ του Mr. Μπουτια και του Εθνικού Σταρ. Είναι το Avengers Civil War του Ερωτοδικείου. Θα πρέπει λίγο να σεβαστούμε λίγο ένα τίτλο εθνικός, γιατί έχουμε γίνει εθνικά νούμερα, τα βγαίνουν εθνικές... Αυτό που είπες εννοείται για μένα, εθνικό νούμερο. Όχι, ναι, εσάς κύριε μου... Κύριε, επικαλούμε τον τίτλο του Μίστερ Εθνικού Σταρ και με λέτε νούμερο εμένα, εσείς κύριε Βαγγελόπουλε. Είναι δυνατόν εσείς εμένα με λέτε εθνικό νούμερο? Τι έχεις εσύ, κραγιό στα χείλια και πεταλούδο μάτι? Ποια είναι η δευτεριότητά σου? Μιλάει για τη μεγάλη μας Αλίκη μου Ιουκλάκη. Εσύ ποιος είσαι? Ποιος είσαι, πες μου? Λες Αλίκη μου Ιουκλάκη και τάφους και γαρίφαλα. Είναι ντροπή σου να μιλάει για αυτές τις εθνικές συμπάραξεις. Εγώ τα είπα, είμαι μοντέλο, είμαι συμμετέχνης. Και από εκεί και πέρα, όπως γνωρίζουμε όλοι, ακολούθησε μια διαμάχη δεκαετιών μεταξύ του Mr. Μπουτια και του Εθνικού Σταρ, η οποία σε κάθε φορά που ερχόταν στο προσκήνιο σε κάποια εκπομπή πάντα ήταν ακριβώς το ίδιο, δηλαδή τσακώνονταν ακριβώς με τον ίδιο τρόπο όπως την πρώτη φορά το 1997 στο Ερωτοδικείο. Ένα ακόμα αγαπημένο μου απόφθεγμα από το Ερωτοδικείο είναι οτιδήποτε έχει κάνει η κυρία Ελένη Λουκά σε αυτή την εκπομπή. Εδώ θα δούμε ένα παραλήρημα της κυρίας Ελένης Λουκά στο Ερωτοδικείο εναντίον κομμουνιστών για την 28η Οκτωβρίου. Ως γνωστόν, ο χριστιανικός φονταμεταλισμός σε συνδυασμό με τον κομμουνισμό δεν είναι ποτέ ένα καλό μίξ. Κοιτάτε, θέλω να περάσω ένα μήνυμα για την 28 Οκτωβρίου, είναι άσχετο βέβαια με το θέμα, αλλά με ενδιαφέρει και αυτό. Θέλω να πω ότι πέρασε η γιορτή, αυτή η μεγάλη γιορτή, 28 Οκτωβρίου 1940. Σου είπε την ημερομηνία. Σου είπε το πότε έγινε 28 Οκτωβρίου και για ποιο λόγο τη γιορτάζουμε. Σου είπε για ποιο λόγο την υπερασπίζεται. Δηλαδή είναι πέρα από όλα τα υπόλοιπα.
πέρα από το γεγονός ότι είναι girl boss, γυναίκα αφεντικό, είναι και ενιστόρητη. Αυτό είναι ένα ουράνιο θαύμα. Είναι το θαύμα της Παναγίας και του Χριστού. Και ας μην ακούμε τι λένε οι κομμουνιστές. Το θαύμα αυτό του 1940 το οφείλουμε στο Χριστό. Μ' αρέσει πάντα που μιλάει με τόσο στόμφο για αυτά που λέει. Δηλαδή είναι λίγο girl boss η Ελένη Λουκά, άμα το καλοσκεφτείτε. Καθώς είναι σίγουρη τον εαυτό της, πάντα ροκάρει ένα απίστευτο ταγέρ, πάντα ροκάρει το business γυαλί και είναι business ready, δηλαδή είναι μια business woman. Ωστόσο, γενικότερα η κυρία Ελένη Λουκά είχε πολλά τέτοια ξεσπάσματα. Ένα ακόμα άτομο το οποίο θα ήθελα να συζητήσουμε, που είχε σχέση με το ερωτοδικείο άμεση και σε συνεντεύξεις μέχρι και σήμερα παραδέχεται ότι έγινε διάσημη μέσω του ερωτοδικείου, είναι η Εύα Κουμαριανού. Η Εύα Κουμαριανού είναι μια τρανς γυναίκα που κατά τη διάρκεια του runtime του ερωτοδικείου ερχόταν σε διάφορα επεισόδια στα οποία έκανε drag shows και διασκέδασε τον κόσμο με την τέχνη της. Κάποια στιγμή θα σταματήσουμε, γι' αυτό κορομιλά στην πάντα. Βεβαίως, γιατί ποια είναι η νέα. Ο κόσμος βλέπει ποια είστε εσείς και ποια είμαι εγώ. Βλέπει ο κόσμος. Αυτό λέω κι εγώ. Αυτό λέω κι εγώ. Αυτό λέω κι εγώ. Ο κόσμος βλέπει. Κάνετε λάθος, εγώ τα λέω από γιατί η εκπομπή έχει πάρα πολύ ακροαματικότητα. Θα της κάνω μήνυση. Θα της κάνω μήνυση. Να μου κάνει. Για τα υπονοούμενα από την οικογένειά σε το οικογένεια. Επειδή το ερωτοδικείο μετατρέπεται σε ρίκα, πάμε για διαφημιστικά μηνύματα. Και πολλά άλλα τέτοια, όπως μπορείτε να καταλάβετε, συνέβαιναν στο ερωτοδικείο. Και τώρα ξεκινάμε με το αγαπημένο μου κομμάτι του σημερινού επεισοδίου, το οποίο είναι το όλες βασικά, δεν είναι απλά ένα, είναι όλες οι εκπομπές της Σίας Λιαροπούλου. Η Σία Λιαροπούλου αποφάσισε να κόψει το μαλλί της καρέ, να το βάψει ξανθό. Είχε μόνο μια ευκαιρία να κάνει μια απίστευτη εκπομπή που θα μένει στην ιστορία. Και το κατάφερε. Αλλά δεν το κατάφερε μόνη της. Το κατάφερε με τη βοήθεια των απίστευτων καλεσμένων της. Ας δούμε κάποια κλιπάκια από όλο το φάσμα, έτσι ενδεικτικά να έχουμε μια ιδέα με το τι παίζουμε. Τι εννοείς δεν είναι σοβαρό, σου μιλάει σοβαρά, σου λέει ότι θα σε δεχτεί εκεί, ότι θα κάνετε μια ζωή μαζί. Όπως λάκι μη συμπλάκι, το ξέρεις έτσι Χριστίνουλα. Θα τον κάνω, αυτός πια θα πηγαίνει με άλλες και τελικά κι εγώ στο τέλος θα καταλήξω να πηγαίνω με άλλους, να τον απατάω κι εγώ. Θα αλληλοαπατιόμαστε και τι οικογένεια να κάνουμε. Τι οικογένεια. Συγγνώμη για την έκφραση. Καταρχάς. Και τα λεφτά δεν τα κοιτάω, κοιτάω και το κρεβάτι. Το εργαλείο θα του γίνει, συγγνώμη για θα κρέμεται. Ο Σαμίρ και η μάνα του Στέφανο. Για είσαι μωρέ σοβαρά, μιλάμε τώρα. Αξία σου που σου έχω δώσει πολύ. Θα μου κάνετε λίγο τη χάρη. Ναι, εντάξει, ναι. Δεν μπορώ να παντελόνια, άσε με τώρα. Κάντε μου λίγο τη χάρη. Άκου Παναγιώτη. Ήρεμα, σας παρακαλώ πολύ, Ανδρέα. Ανδρέα, θα σε διακόψω ένα λεπτό. Ότι δεν είσαι και εσύ άντρας, είσαι και εσύ λικούρης. Λοιπόν, και ότι είσαι και εσύ καραφλός, έχεις μεγάλα αυτιά. Λοιπόν, κάτι παραπάνω. Για τους χοντρούς ξέρεις τι λένε, έτσι. Τίποτα δεν λένε. Ότι κάτω από μια μεγάλη σπηλιά κρύβεται ένα μεγάλο φίδι, Η Ρούλα, η γυναίκα, η παπαδιά, του Παπαλέξη, του Μυγδανάλευρου, μάθησε με αυτό το ράσο. Τον έπιασα μέσα στο ίδιο το σπίτι. Τους έπιασα στα πράσινα. Πρόβλημά μου! Βαίνω μου, καπέλο μου κι όπως γουστάρω. Μας συντριγκάρει σίγουρα το πώς το γίνεται βασικά στα σπίτια των άλλων ανθρώπων και να το βλέπουμε τόσο ανοιχτά, πάρα πολύ ανοιχτά στην τηλεόραση. Οριακά δηλαδή, όχι απλά από την κλειδαρότρυπα το παρακολουθούμε με ανοιχτή την πόρτα, από το παράθυρό του, Peeping Tom. Είναι λίγο περίεργο. Είναι πάρα πολύ περίεργο. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να προχωρήσουμε σε αυτό που μου αρέσει να αποκαλώ ως το Golden Age του Trash. Προσωπικά θεωρώ τα 2000 ως την χρυσή εποχή του Trash.
Κάτι σημαντικό που πρέπει να λάβουμε υπόψη επίσης είναι ότι στο σκουπιδένιο αυτό φάσμα συμπεριλαμβάνονται και τα reality πλέον, καθώς μπαίνουν full στην ελληνική τηλεόραση. Μαζί με τα reality κυριαρχούν οι lifestyle εκπομπές που παράγουν ισότιμα ποσοστά σκουπιδίλας. Ωστόσο, οι εκπομπές που πηγαίνεις για να βρεις τέρι, να πεις τον πόνο σου, να τσακωθείς λίγο, συνεχίζουν να υπάρχουν και δίνουν πόνο και υλικό πιο πολύ από ποτέ. Εν ολίγης βρισκόμαστε στα golden years, όπως έχω αναφέρει πάρα πολλές φορές, της ιδιωτικής τηλεόρασης. Τώρα, στα Zeros αρχίζουν και μπαίνουν επίσης τα reality shows και το concept μπαίνω σε ένα σπίτι έγκλειστος για να κάνω διάφορες δοκιμασίες, να ξεκατηνιαστώ με την ελπίδα ότι θα γίνω fan favorite. Και γενικότερα αυτή η κατάσταση αρχίζει και γίνεται διαδεδομένη. Γενικά πάντως στα Zeros πάρα πολλά reality με σπίτια. Εκτός από τα reality επίσης κυριαρχούν και εκπομπές lifestyle, αλλά και τα talent show. Εδώ θα σας δείξω ορισμένα από τα αγαπημένα μου moments, τα οποία είναι πολλά. Θα ήθελα να ξεκινήσω αρχικά με τα trash variety shows. Όπως λοιπόν υπήρχε η Ανίτα, υπάρχει και θα συνεχίσει να υπάρχει από ό,τι φαίνεται στην ελληνική τηλεόραση. Όπως υπήρχε το Ερωτοδικείο, όπως υπήρχαν οι εκπομπές της Ιας Λιαροπούλου. Έτσι, ακόμα συνεχίζουν να υπάρχουν τέτοιου είδους variety shows, όπου άτομα τα οποία αντικειμενικά δεν θα έπρεπε να είναι στην τηλεόραση, συνεχίζουν να είναι στην τηλεόραση. Για παράδειγμα, ας δούμε το Made στο Extra Channel. Λοιπόν, headphone warning για αυτό το βίντεο. Σίγουρα όλοι το ξέρετε, σίγουρα όλοι το έχετε ξαναδεί. Αλλά πραγματικά δεν θα μπορούσα να μην το έχω σε αυτό το βίντεο. Είναι το αγαπημένο μου μηντιακό απόφθεγμα στον κόσμο. Με το 3 πάω να ακούσουμε. Ό,τι και να λέτε, εγώ σας αγαπώ. Πιο δυνατά! Απλά ενός λεπτού σιγή. Ενός λεπτού σιγή για αυτό το βίντεο και για τα αυτιά σας. Ο κύριος Εθνικάς Μπούτιας είχε ένα μικρόφωνο, ένα κούρεμα Ellen DeGeneres και δημιούργησε ιστορία. Προχωρώντας σε τέτοιου είδους variety shows, παρέμεινε επίσης και η κυρία Εύα Κουμαριανού, που αναφέραμε στο κομμάτι για το Ερωτοδικείο. Ωστόσο, εδώ βέβαια είναι σε νέες περιπέτειες. Εφόσον δεν το βουλώνεις γιατί είσαι μια κουραδομηχανή και είσαι ένα βότρο, θα σε κλείσω μέσα και θα σου ζητήσω τα πολλά λεφτά. Ναι, αλλά τι να σου ζητήσω, μία δεν έχεις. Ανάποδα να σε γυρίσω κουράκι θα βγάλεις. Τέρμα. Λοιπόν, είμαι Εύα Κουμαριανού girly, till I die. Αυτή τη γυναίκα θα την υπερασπίζομαι till I die. Της είπα απλά ότι βρώμαγε στην τηλεόραση και ότι βρώμαγε το σπίτι της. Και η κυρία Μέρη Βουνελάκου, παρακαλώ πολύ, επιχείρησε να της κάνει μήνυση. Και ως απάντηση, η δυναμική Εύα Κουμαριανού της απάντησε ότι είναι μια κουραδομηχανή. Προσωπικά θεωρώ deserved. Κάτι άλλο που δεν πρέπει επίσης να ξεχάσουμε είναι τα shows που ήταν απλά μια παρουσία, μια εθέρια παρουσία, όπως είναι το Γογουλίνι, όπου μπορούσες να πάρεις τηλέφωνο, να πεις τον πόνο σου, να συζητήσεις. Λεοπάρδαλη γατούλα, για κάποιο λόγο είχε κάνει και ένα μονόφρυδο, είχε χτυπήσει. Αντιγραφή της κυρίας Χατζηπαντελή πριν την κυρία Χατζηπαντελή, σίγουρα. Όχι, η κυρία Χατζηπαντελή εμπνεύστηκε για το μονόφρυδο από το Γογουλίνι σε αυτή ακριβώς την παρουσίαση. Κάποιος έκανε εντωμεταξύ στο μικρόφωνο αυτής της εκπομπής live, το οποίο είναι το πιο σπαστικό πράγμα στον κόσμο. Και είναι επίσης κάποιος πίσω από την κάμερα που τραγουδάει. Γίνεται χειρότερο. Τι έγινε? Γεια σου. Καλά είσαι? Καλά, εσύ? Μια χαρά. Πολύ όμορφη είσαι. Ναι, έχω ένα πρόβλημα όμως. Τι? Δεν μπορώ να ξεστώ πουθενά. Γιατί? Γιατί θα ξεβαφτώ. Τα νέα σου. Τίποτα. Ντυθήκαμε. Ναι. Τι? Ζωρό. Ζωρό. Ήταν ντυμένη λεοπάρδαλη επειδή ήταν απόκριες. Δεν το έκανε για εικαστική παρέμβαση. Κάτι, εγώ πάντα είχα τρέλα με αυτές τις στολές. Ζωρό, Batman, Superman, Superwoman και Batwoman. Και ποια είναι εκεί πέρα που γελάει? Το όλο κόνσεπτ αυτού του show είναι τόσο ανούσιο.
Δηλαδή θέλεις να μου πεις ότι άμα ένιωθες, ας πούμε, στα after hours, λίγο μόνος σου, λίγο ήθελες παρέα, αυτό που έκανες ήταν να πάρεις τηλέφωνο το γογουλίνι. Δηλαδή φίλους δεν είχες. Καλά, μπορεί όντως να μην είχαν, εντάξει, δεν μπορούμε να κάνουμε discriminate στα άτομα που δεν έχουν φίλους, αλλά δεν υπήρχε μια καλύτερη λύση. Βγες έξω, βρε παιδί μου. Πήγαινε μια βόλτα. Πρέπει να χρεωθείς. Ναι, γιατί οι αριθμοί δεν είναι 90. Χρεώνονταν. Και χρεώνονταν αρκετά από τον ΟΤΕ. Επομένως, χαλούσεις τα χρήματά σου για να μιλήσεις στη Λεοπάρδα Λιγουγουλίνη από το Magic Πειραιά, όπως μπορείτε να δείτε εκεί, και να συμμετέχεις και εσύ στις νυχτερινές αποδράσεις. Βέβαια, θα μου πεις, άμα δεν έπαιρνες τηλέφωνο το Γουγουλίνι στις νυχτερινές αποδράσεις του Magic Πειραιά, για την παρέα του Magic, όπως λέει και εκεί πέρα, θα γινώσουν μέρος της ιστορίας. Θα ήσουν σήμερα στο βίντεο μιας περίεργης 20χρονης που της αρέσουν όλα αυτά τα Λούμπεν και τα τρας. Δεν νομίζω. Πέρα λοιπόν από τα trash variety shows, σίγουρα υπήρχαν και trash reality. Λίγη ιστορία τώρα. Τα reality ξεκίνησαν στην Ελλάδα το 2001. Το πρώτο ever reality ήταν το Big Brother. Και το πιο αστείο κομμάτι ήταν ότι ξεκίνησε 10η Σεπτεμβρίου 2001. Όλοι ξέρουμε τι έγινε την επόμενη μέρα. Αλλά είμαι πραγματικά περίεργη και δεν μπορούσα να το βρω πουθενά. Γιατί με είχε φάει περιέργεια. Τους το ανακοίνωσαν. Αν ναι, πώς τους το ανακοίνωσαν? Γιατί δεν ήταν και κάνα μικρό event αυτό που συνέβη την επόμενη μέρα από τη 10η Σεπτεμβρίου 2001. Ήταν σοβαρό. Και από ό,τι διάβασα στο αμερικανικό Big Brother εκείνης της περίοδου, τους το ανακοίνωσαν προφανώς, γιατί δυστυχώς υπήρχαν και άτομα που είχαν συγγενείς μέσα σε όλη αυτή την κατάσταση. Στο Άμστερνταμ τους το ανακοινώσανε, ενώ σε κάποιες άλλες χώρες δεν τους το ανακοινώσανε καν. Δηλαδή ήταν κανονικά στο σπίτι του Big Brother και τήρησαν τον κανόνα ότι δεν πρέπει να ανακοινώνεις τίποτα που συμβαίνει στον εξωτερικό κόσμο μέσα στο σπίτι του Big Brother. Για την Ελλάδα, ωστόσο, για τα ελληνικά δεδομένα δεν μπορούσα να βρω τίποτα. Επομένως, άμα κάποιος γνωρίζει, άμα κάποιος ήταν ζωντανός και είχε νοημοσύνη εκείνη την εποχή, σε αντίθεση με μένα, παρακαλώ να μου πει στα σχόλια τι είχε γίνει τελικά με το Big Brother, γιατί πραγματικά θα πεθάνω με την απορία. Συνεχίζοντας βέβαια με το κομμάτι του reality, υπήρχαν και πολλές reality εκπομπές οι οποίες δυστυχώς σήμερα έχουν εκλείψει. Συνήθως στις κριτικές επιτροπές αυτών των reality ήταν το είδωλο, ο ένας και μοναδικός, Ηλίας Ψινάκης. Λατρεύω τον Ηλία Ψινάκη, λατρεύω τη δουλειά του, θεωρώ ότι είναι η Kris Jenner της Ελλάδας, η αγαπημένη μου γριά. Επομένως, θα ήθελα να δούμε κάποια αποσπάσματα από τις εκπομπές του Ηλία Ψινάκη. Μην μου ξαναδιακόψει την επιτροπή. Μην τολμήσεις να μου ξαναδιακόψει την επιτροπή. Ναι, τι θα μου κάνεις? Τι θα μου κάνεις? Τι θα μου κάνεις? Πώς θα ήταν άμα σου βάλω αυτό το τριαντάφυλλο στον κόλλο? Ηλία, δεν θα το πιστέψεις. Τι? Με ενημερώνουν, ησυχία, ότι... Ναι, ήρθε ο Θέμος Αναστασιάδης. Πάρτα. Μαλάκα, μια ώρα, λύσαξες. Μισό λεπτό. Τι μου είπες, γιατί άρχισες πάλι τα γνωστά. Πες το άλλη μια φορά, δεν πειράζει, θα σε συγχωρήσω. Τι μου είπες? Δεν το πω, Ναι, πες το. Πάρτα, το τι με είπες? Τι μου είπες, πες το. Πάρτα, λύσαξες. Πάρτα, μπιπ, λύσαξες. Μαλάκα με είπες, έτσι. Ναι. Λοιπόν, τι ώρα είναι? 12 και 5. 12 και 8. Είναι μισό λεπτό. Είναι πρωταπυρλιά, ήταν αστείο μου, πάρτα μαλάκα. Μου σηκώνεται, ακούει μουσική. Ακούει μουσική κι όλο μου στρώνεται, μου σηκώνεται. Ακούει μουσική. Δεν το χάνω εγώ αυτό. Χορευτικό δεν έχει.
Προχωρώντας, κάτι άλλο που θα ήθελα να σχολιάσουμε είναι επίσης και το πολύ αγαπημένο μου GNTM 1. Χαίρομαι πάρα πολύ που το GNTM 1 συμπεριλαμβάνεται στα 2000, γιατί ξεκίνησε το 2009. Αρχικά, shout-out στην μικρή Ολλανδέζα για τα 4 επεισόδια στα οποία ήταν μέσα στο GNTM το 1 του 2009. Κάτι άλλο που επίσης που δεν μου άρεσε καθόλου στο πρώτο GNTM ήταν το γεγονός ότι κρίνανε πάρα πολύ άσχημα τις κοπέλες. Τους κάνανε κάποιες ερωτήσεις οι οποίες καταρχάς σήμερα ούτε καν στη σημερινή ελληνική τηλεόραση, χωρίς αυτό να σημαίνει βέβαια ότι εγκρίνω και ότι θα έπρεπε ας πούμε να λέγονται τέτοια πράγματα. Προφανώς και δεν θα έπρεπε να λέγονται. Αλλά πραγματικά άμα ήμουνα μία έφηβη κοπέλα, αν ήμουνα μία έφηβη κοπέλα το 2009 που γυρίστηκε το πρώτο GNTM και μου έλεγαν ότι πώς είμαι έτσι γιατί μοιάζω λες και μένω απέναντι από σουβλατζίδικο, θα είχα καταρρεύσει. Δηλαδή δεν χρειάζεται και πολύ για να καταρρεύσω ψυχολογικά. Αλλά αυτό θα με έστελνε. Θα ήταν ο 13ος λόγος μου σίγουρα. Ας δούμε ένα μικρό μοντάζ με τα χειρότερα που έχω ακούσει από ένα επεισόδιο μόνο. Ούτε καν δηλαδή από πολλαπλά επεισόδια. Πες μου ότι έχεις σπίτι σου μέσα στο δωμάτιό σου να στείλω. Ναι, πλέον έχω επαγγελματικό. Α, ωραία. Τον στείλω, το βγάζεις μόνο καμιά φορά. Ζωή πρέπει να αναδείξεις οπωσδήποτε. Δεν ξέρω. Ζωή πρέπει να κάνεις μεγάλη προσπάθεια. Το τίτλο έχεις λάβει κάπου μέρος? Είχα πάει σε κάτι μούφα καλυστή αφρικάνικα. Μούφα καλυστή αφρικάνικα, πεθαίνω. Τι μούφα? Σαν αυτές τις τσάντες που πουλάνε οι Αφρικάνοι. Στο 82 έχεις ένα υπέροχο πρόσωπο. Γιατί όμως έχεις αυτό το σώμα και έρχεσαι μέσα σε αυτό το διαγωνισμό. Τώρα είσαι βαριά. Το ξέρεις αυτό, Βαριά. Έτσι, γιατί τρώω τη λάπη τη συνέχεια. Αυτό, γιατί μπορείς. Αλλά το σωματάκι λέω μόνο. Κοιτάξτε. Τι, μένεις κοντά στο σουβλατζίδικο, γιατί το κάνεις αυτό? Όχι, δεν πρέπει περπάτημα, έχεις όμως και περίπου κιλά. Να, Σιφέρ, συμφωνείς χάρη. Πολλά κάνεις. Θέλω οπωσδήποτε να δυνατήσεις και να μην μου ξαναβαφείς. Αλλά ένα αγαπημένο μου. Έχω κατάξανθα μαλλιά, είμαι η Γιούλη Μανιά. Δεν μοιάζει λίγο με την Τρίξη Ματέλ? Το κορμί της μπιμπιμπο και η φωνή μου σέικια. Έχω κατάξανθα μαλλιά, είμαι η Γιούλη Μανιά. Από σένα Μουρατίδη έχω πάντως πιο πολλά. Λοιπόν, ο Μουρατίδης είναι η Τρίξη Ματέλ out of drag και η Γιούλη Μανιά είναι η Τρίξη Ματέλ in drag. Πριν αποφασίσω ποιο από τα δύο θα πεις, εσύ ποιο νομίζεις ότι είναι το δυνατό σου σημείο? Ήταν πάρα πολύ φάουλ το γεγονός ότι της έβαλαν αυτό το τραγούδι από πίσω, αρχικά, κακό, γιατί υπάρχουν πάρα πολλά ταλαντούχα άτομα με Tooth Gap. Madonna, Tyler the Creator, εγώ. Να το πω. Γιατί καλά. Τα βυζιά μου. Κάτι άλλο που θα ήθελα να συζητήσουμε. Ό,τι έβγαλε η Ευγενία Μανολίδου μέσα στα Zeros ήταν iconic. Και είχε ακόμα ένα iconic moment όταν έλεγε τα αρχαία μες στην καραντίνα. Αλλά εκεί που θα ήθελα να επικεντρωθούμε ήταν στη στιγμή της αλήθειας. Η στιγμή της αλήθειας ήταν ένα show στο οποίο απλός κόσμος, καθημερινός όπως εσείς και εγώ, μπορούσε να πάει να βγάλει τα βρώμικά του στη φόρα, κυριολεκτικά ό,τι άπλυτο έχεις μπορούσες να το βγάλεις στη φόρα, και η Ευγενία Μανολίδου θα σε ρώταγε. Ταυτόχρονα κάπως ήσουν συνδεδεμένος με έναν, πώς λέγεται αυτό, polygraph test λέγεται στα αγγλικά. Τεστ της αλήθειας, ανοιχτής ψεύδους λέγεται στα ελληνικά apparently. Να καταλάβω γιατί η Ευγενία Μανολίδου ήταν τόσο stiff όταν έκανε αυτές τις ερωτήσεις. Δηλαδή, κυριολεκτικά ήταν λες και έκανε ανάκριση. Βασικά αυτό έκανε, αυτό ήταν το concept της εκπομπής. Okay. Αλλά ακόμα και όταν ρώταγε ερωτήσεις πιο casual, ήταν πάρα πολύ σφιγμένη. Δηλαδή, τύπου βράχος ας πούμε σφιγμένη. Με κρατάνε σε gunpoint για να κάνω αυτή την εκπομπή σφιγμένη.
Τους ρώταγε πολύ προσωπικές πληροφορίες. Αλλά το χειρότερο ποιο ήταν, ρε φίλε, ότι τους ρώταγε μπροστά στην οικογένειά τους, αναγκάζοντας τους άλλους, ας πούμε, να πούνε ναι για να πάρουν τα 100.000 ευρώ ή τα χιλιάδες ή ό,τι έδιναν, ξέρω εγώ. Ήταν Ελλάδα πριν την κρίση. Δεν νομίζω να ήταν πολλά. Στις ερωτικές σας στιγμές, η Μαριαλένα εκπληρώνει όλες τις φαντασιώσεις σου. Σου έχει συμβεί σε ερωτικές στιγμές με τη Μαριαλένα να σκέφτεσαι άλλη γυναίκα? Έχεις κάνει ποτέ έρωτα στη σάουνα του γυμναστηρίου? Αν η Βάσο δεν ήταν αδελφή σου, θα ήθελες να έχεις σχέση μαζί της? Έχεις κάνει σεξ στο κρεβάτι των γονιών σου? Έχεις κάνει ποτέ σεξ με κάποιον που γνώρισες μέσω ίντερνετ? Έχεις κάνει ποτέ σχέση με προϊστάμενο ή αφεντικό? Έχεις ξυπνήσει ποτέ δίπλα από έναν άντρα που δεν ήξερες ποιος ήταν? Έχεις συμμετάσχει σε ερωτικά όργια? Για 50.000 ευρώ θα συμμετείχες σε ταινία πορνό? Έχεις βρεθεί σε χώρο που γίνονταν ερωτικά όργια με περισσότερα από 10 άτομα? Επίσης, μέχρι και οι ειδήσεις είχαν καταντήσει σε μια φάση να είναι πάρα πολύ τρας. Συγκεκριμένα, αυτό που μου έρχεται στο μυαλό είναι οι ειδήσεις του Star. Οι βραδινές ειδήσεις κιόλας. Οι πρωινές ειδήσεις ήταν οι μεσημεριανές, βασικά το μεσημεριανό δελτίο. Ήταν πάντα πολύ πιο chill σε όλα τα κανάλια διαχρονικά. Αλλά το βραδινό δελτίο ειδήσεων, ειδικά του Star, ήταν άλλη φάση. Αξέχαστα θα μου μείνουν τα ρεπορτάζ για την Τζούλια, για το τι κάνει η Τζούλια, πού ανέπνευσε η Τζούλια, πού ήπια νερό η Τζούλια. Όλα Τζούλια. Τζούλια Αλεξανδράτου παντού. Η Τζούλια Αλεξανδράτου το είχε δει λίγο Paris Hilton εκείνη την εποχή. Έκανε παρέα επίσης και με το Γουγλίνι, νομίζω, σε μια φάση. Και κάποιοι θα μπορούσαν άνετα να τις παρομοιάσουν, ας πούμε, με την Μπάρις και την Νικόλ της Ελλάδας, της Ψαροκόστενας. Αλλά δυστυχώς δεν ήταν έτσι, θεωρώ. Δηλαδή, θεωρώ ότι ήταν περισσότερο για τα φώτα. Το πραγματικό της BFF, ο πραγματικός της Bestie Foresti, ήταν ο Μένιος Φουρτιώτης. Ο ατζέντης της, ο οποίος βέβαια ο ίδιος λέει ότι δεν ήταν best friends, αλλά στο δικό μου μυαλό, στο δικό μου τρόπο σκέψης, μου αρέσει να σκέφτομαι την Τζούλια Αλεξανδράτου ότι ήταν best friends με τον Μένιο Φουρτιώτη. Ο Μένιος Φουρτιώτης, πέρα από το γεγονός ότι φορούσε ένα φούξια στραφταλιζέ καπέλο, συνόδευε σχεδόν παντού την Τζούλια. Όπου και να πήγαιναν, ήταν μαζί και συνήθως φορούσαν και μάτσι ρούχα. Το οποίο είναι λίγο cute. Και δεν μπορείς να μου πεις ότι δεν είσαι κολλητός με κάποιον από τη στιγμή που φοράς μάτσι ρούχα για να κάνεις εμφανίσεις. Α, τις τραβοκάναδες. Είναι σαν να βλέπεις θρίλερ. Κινηματογράφο. Μια ιδέα και μισή. Με τον καλό το λόγο, αλλά δεν περίμενα να ακούσω και τίποτα διαφορετικό. Για ρε την κατσίκα. Δεν ήξερα ότι υπάρχουν κατσίκι στο διαγωνισμό. Έχω φτάσει πολλές φορές στις στιγμές απελπισίας. Αυτή είναι η λέξη που μου αρμόζει. Δηλαδή στα δύσκολα, όταν ήμουν, πάντα έμενα μόνη μου. Έχω περάσει με δεξία. Λέω μια μέρα δεν θα ξαναφάω ποτέ μου. Δεν έτρωγε. Οι 2 μήνες δεν έτρωγε. Και έμεινα 30 κιλά. Δεν έμεινε τίποτα πάνω μου. Ο πατέρας της ζητά βοήθεια και ξεσπά με επιστολή του στο Star. Της κανόνιζαν εκτός από τις αρπαχτές να κάνει πληρωμένο σεξ με ή χωρίς κάμερα σε πολυτελή ξενοδοχεία στην Αθήνα και επαρχία. Μένιος Φουρτιώτης και Σπύρος Ρέβης είναι οι πιο στενοί συνεργάτες της τον τελευταίο καιρό. Σε ποιον αναφέρεται όμως ο πατέρας της Τζούλιας? Είναι δώρο για σένα. Να σου αρέσει ποτέ εκεί. Παιδιά, το ζωντανό ξεχάσατε. Θα το φορτώσουμε στη Σχάρα. Τουλάχιστον είναι original σαμπάνια αυτή. Φτώχεια καταραμένη. Όποιος έχει γράψει το σενάριο να πάει να ξομολογηθεί. Πάντως, να σου πω κάτι. Είναι το πιο ωραίο γεγονός αυτή η αποθέωση της απόλυτης Ελληνίδας Star. Άντε, γεια σας. Σαμπάνιες, βότκες, ποτήρια. 500 τηλεοράσεις. Πολύ βαρετά όλα αυτά. Θες να σου πούμε για τη νέα πειραματική θεραπεία κατά της απειλής της μύγας τσετσέ? Και πέρα από αυτό, κάθε φορά που τελείωναν οι ειδήσεις, ξεκινούσε το καλύτερο. Η Πετρούλα. Σήμερα βρίσκομαι σε γνωστό ξενοδοχείο με πολύ ωραίο σπα, όπου γίνεται το συνέδριο του Πασόκ και θα μιλήσει ο γλυκός μας κύριος Παπακοσταντινούλη. Γεια σας, είμαι η Πετρούλα και σήμερα έχω έρθει στη Λαϊκή Αγορά Περιστερίου για να δω τις τιμούλες των προϊόντων και να παίξω με τα φρούτα. Φίλοι
Τελικά το αποφάσισα. Θα εγκατασταθώ στη Γερμανία. Θα μεταναστεύσω εκεί και θα κάνω το ρεπορτάζ μου δίπλα στο τείχος του Βερολίνου. Τέλειο! Έλατε κι εσείς μαζί μου. Εκεί είναι όλο το ζουμί. Αγόρια και κορίτσια. Καλησπέρα, post-edit χαριτωμένη εδώ. Αυτό που θα ήθελα να σχολιάσω, που δεν σχολίασα καθόλου στο αρχικό μας edit, ήταν το γεγονός ότι η Ελλάδα του 2009 και γενικότερα σε θέμα Trust TV, τηλεόρασης, media κτλ. Ήταν τόσο περίεργη. Είχαμε καθημερινά στις ειδήσεις την Πετρούλα να λέει τις ειδήσεις έτσι όπως έκανε. Πρώτο θέμα παντού να ήταν η Τζούλια Αλεξανδράτου. Και γενικότερα, ο κόσμος ασχολούνταν πολύ περισσότερο με τη showbiz από ό,τι κάνει αυτή τη στιγμή. Θεωρώ ότι αυτή η συγκέντρωση σε μη σημαντικά ζητήματα ήταν σαν ένα coping mechanism της κοινωνίας στα σοβαρά προβλήματα που επικρατούσαν εκείνη την περίοδο στην Ελλάδα, όπως ήταν για παράδειγμα, δεν ξέρω, η οικονομική κρίση. Αυτό ήθελα να πω. Γεια σας. Η Ανίτα επίσης εκείνη την περίοδο σε ένα σημείο σταμάτησε το Χρυσό Κουφέτο. Ωστόσο συνέχισε με άλλες εκπομπές, οι οποίες είχαν εξίσου επιτυχία λόγω του τρολιστικού χαρακτήρα. Πάντως, όσον αφορά την Ανίτα στα Zeros, το μόνο σίγουρο είναι ότι είχε πάρα πολλές αστείες στιγμές. Όσο δεν έβαζε στο επίκεντρο των αστείων της άτομα με αναπηρίες. Τα πει τώρα. Γιατί δεν παίζει κασέτα? Α, νόμιζα θα το πεις μόνος σου. Μόνος μου θέλετε να το πω? Ναι, ναι. Όταν σε κοιτώ στα μάτια δεν μπορείς να μου κρυφτείς. Κάτι σε κάνει να κλάψεις και να πικραθείς. Μου είχε, θέλω για τον άντρα μου να πω, ναι. Μου είχε τάξει ότι θα με κάνει παπαδιά, μάλιστα. Δεν με έκανε ποτέ, ναι. Και θέλω διαζύγιο. Επειδή δεν σε έκανε παπαδιά. Μάλιστα. Ωραία, άραξε. Παναγιώτα δεν κάνει για παπαδιά. Δεν κάνεις εσύ για παπάς. Δεν κάνεις εσύ για παπάς, δεν πήγαινες σε καμία ιερατική σχολή, απλώς έπαιρνες μία τσάντα στον νόμο και μας κορόιδευες ότι δήθεν πήγαινες σε κάποια ιερατική σχολή στη Δινοκράτους, ενώ... Άλλη μια αγαπημένη μου στιγμή είναι από το δεύτερο Next Top Model, η οποία... στην οποία η Βίκη Καγιά εναντιώνεται σε όλα τα μοντέλα. Πάλι αυτή είναι ακόμα μια στιγμή η οποία έχει γίνει ξανά viral στο TikTok. Πάμε να τη δούμε. Michael Kors. Ξέρεις ποιος είναι ο Michael Kors? Ναι, είναι. Από πού είναι ο Michael Kors? Από... Ο Michael Kors είναι Αμερικάνος. Δηλαδή, οι γυναίκες που ζητάνε είναι Αμερικάνες, γελαστές, commercial, εμπορικές και φρέσκες. Αυτός είναι ο Michael Kors. Δεν αρκεί να ξέρεις το όνομα, Ευαγγελία. Μ' αρέσει τόσο πολύ γιατί η Βίκη Καγιά πάντα είχε ένα δασκαλέιφος σε κάθε εκπομπή που έχει κάνει. Μέχρι ας πούμε και στο Shopping Star, που θεωρώ το Shopping Star ήταν κάτι σαν το καθημερινό της. Ενώ το GNTM ας πούμε ήταν το passion project της σίγουρα. Το Shopping Star ήταν το καθημερινό, κατά να βγαίνει το μεροκάματο. Στο Next Top Model είχε πάντα μια τόσο διθενιά, τόσο υφάκι, που το διατήρησε ας πούμε μέχρι και στα επόμενα GNTM, που ο κόσμος είχε εκφράσει τη δυσαρέσκειά του με τη στάση της Βίκης Καγιά απέναντι στις διαγωνιζόμενες. Αλλά αυτή είναι μια στιγμή που πραγματικά δείχνει δηλαδή τη διθενιά σε όλο το μεγαλείο. Οι γυναίκες που ζητάνε είναι Αμερικάνες, γελαστές, commercial, εμπορικές και φρέσκες. Και ήθελε
σε αυτό το επεισόδιο, αυτό που με ενοχλεί περισσότερο, είναι το γεγονός ότι ήθελα 100% να την πει στις κοπέλες, ας πούμε, ότι δεν ξέρετε και εγώ ξέρω. Αλλά κάποιες κοπέλες όντως μπορούσαν να απαντήσουν και τις απάντησαν σωστά. Και μέχρι και σε εκείνο το σημείο προσπαθούσε να τις υποβαθμίσει. Βίκη Καγιά, Βικούλα, Βικάκι, δεν μας τα λες καλά. Έλενα, πες μου ένα σχεδιαστή. Τζονγκαλιάνο. Από πού είναι ο Τζονγκαλιάνο? Είναι Άγγλος. Τι σχεδιάζει ο Τζονγκαλιάνο? Πολύ φευγάτα ρούχα, πολύ εντυπωσιακά. Τα ρούχα του Τζονγκαλιάνο δεν είναι φευγάτα. Έχουν άποψη και έχουν γεωμετρία και είναι πολύ ψαγμένα και πολύ φιλοσοφημένα. Γύρω στο 2015 επίσης, η ελληνική τηλεόραση πάλι έπεσε, όπως αναφέραμε, λόγω του κλεισίματος πάρα πολλών καναλιών όπως είναι η ΕΡΤ και το Μέγκα. Ωστόσο, νέα κανάλια, νέα ταλέντα άρχισαν να αναδύονται στη τηλεόραση. Και ειδού λοιπόν το Star Academy, το Super Star Academy του Μένιου Φουρτιώτη, στο οποίο συνέβη η αγαπημένη μου Λοιπόν, έχω πει για 15.000 στιγμές ότι είναι οι αγαπημένες μου. Αλλά μη ειρωνικά, αυτή εδώ είναι η αγαπημένη μου. Θετικό είναι, αλλά συμφωνείς ότι τραγούδισες καλά και με το πέρασες ωραία? Ναι ή όχι, γρήγορα? Το θέμα το καλά, εσείς θα το κρίνετε. Εγώ σε ρωτάω, συμφωνείς με μένα ή όχι? Ναι, συμφωνώ και με εσάς. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή υπάρχει εδώ πέρα μια εγγενής αντίφαση, όπως λέμε στη φιλοσοφία. Από αυτό που λες, αντιφάσκει. Είναι μια αντίφαση. Ψάξε το τώρα. Αν συμφωνείς με την Άννα, συμφωνείς με το καλά. Νίκο, για να μην κάνω κριτική, εμένα μου άρεσε η φωνή σου. Ο Νίκος δεν ξέρω αν του άρεσε. Για να κάνει το λογοπαίγνιο. Καταρχάς, ας συζητήσουμε για το πόσο iconic ήταν η κριτική επιτροπή αυτού του show. Πέτρο Κωστόπουλο, Νίκο Καρβέλα, Άννα Βύση, Ναταλία Γερμανού και Νίκο Μουρατίδη. Όλους μαζί σε ένα πλατό, παρουσίαση Μένιος Φουρτιώτης. Παρακαλώ, μα το Θεό, ακούστε το podcast του Άρη Δημοκίδη, Μικροπράγματα, της Λάιφο, τη σκληρή αλήθεια για τον Μένιο Φουρτιώτη. Είναι η πιο ενδιαφέρουσα ιστορία σε όλο το podcast ever. Μία στιγμή, μία τσίχλα, ένα πέταγμα της τσίχλας. Αυτό χρειάστηκε μόνο για να γράψει ο Νίκος Καρβέλας ιστορία. Εγώ προσωπικά δεν κοιτάω τη μουσική του καριέρα, δεν κοιτάω τα τραγούδια του, κοιτάω αυτή τη στιγμή με την τσίχλα και μόνο. Τίποτα παραπάνω. Τι σου αρέσει που πετάω την τσίχλα αυτή ως ένδειξη χαράς. Κάτι άλλο που θυμάμαι από την παιδική μου ηλικία στα 2010 είναι οι εκπομπές της Τατιάνας. Τώρα, θα ήθελα να εκφράσω άποψη για την κυρία Τατιάνα Στεφανίδου, αλλά θα ήθελα να το αφήσω. Θα ήθελα να επικεντρωθώ καλύτερα στις τρας στιγμές που είχε στην εκπομπή της, όπως είναι για παράδειγμα οι διαμάχες μεταξύ γκοθάδων και ήμο στο πλατό της εκπομπής της, στον Αντένα όταν είχε την εκπομπή της, οι οποίες έχουν γράψει ιστορία. Τηλέφωνο, έχουμε και πολλά τηλέφωνα, να παρέμβουνε. Ορίστε, σας ακούμε, καλησπέρα, ποιος είναι στη γραμμή? Καλησπέρα. Γεια σου, πώς σε λένε? Είμαι ο Νίκος. Ναι. Είμαι 35 ετών. Ναι. Είμαι ήμο. Ναι. Και δεν έχω καμία σχέση με τα παιδιά, με τα παιδάκια που έχετε αυτή τη στιγμή στην εκπομπή σας. Γιατί τον ήμο δεν τον χαρακτηρίζει ούτε το μαλλί του, ούτε το βάψιμο. Τον χαρακτηρίζει η ιδεολογία του. Εάν αυτά τα παιδάκια έχουν ιδεολογία, και θα ήθελα μάλλον να μου πούν το μέσο όρο ηλικία τους. Τι ηλικία είναι τα παιδάκια αυτά? Πάνε σχολείο. Μερικοί τελειώνουν φέτος. Είναι δυνατόν αυτά τα παιδάκια να έχουν περάσει κάποιες καταστάσεις ώστε να έχουν βιώσει το τι πάει να πει ήμο? Από πού και σου? Δηλαδή δεν πάει να πει ήμο. Εδώ ένας ήμο θα του μιλήσει. Έλα. Νίκο, εσύ που λες ότι είσαι ήμο, ξαναπαίρνουμε λίγο την ηλικία σου. 35 ετών είμαι, φίλε. Ξέρεις, η ιδεολογία των ήμο λέει, επειδή εντάξει, εγώ δεν μπορώ να σου πω ότι είμαι ήμο, αλλά την ξέρω την ιδεολογία. Λέει, ζεις όσο πιο έντονα μπορείς στη ζωή σου και στα 27 αυτοκτόνου. Α, Παναγία μου. Αισθάνομαι ότι το φόρεμα, συγγνώμη, Αισθάνεστε κιόλας. μπορώ να το υποστηρίξω. Πρέπει να έχεις και το σώμα για να το στηρίξεις. Όχι να είσαι ξυλάζουρο. Θες να μου πεις ότι με αυτό το φόρεμα νιώθεις ότι είσαι 22-23, γιατί θα νιώθω εγώ 50 και 60. Θεωρώ ότι καταρχήν μπορώ να το υποστηρίξω, μου ταιριάζει και ότι δεν παίζει ρόλο η ηλικία.
Και συγγνώμη, εσύ Αλλά το στυλ. Ο Διονύσης, η Κάτια και ο Πάνος είναι γκοφάδες. Θα μου πείτε, δεν παρουσιάζεις κάτι καινούριο, κυρία Στεφανίδου, το ξέρουμε από τη δεκαετία του 80. Η αλήθεια είναι ότι γίνεται λίγο και πάλι της μόδας, λίγο ο κινηματογράφος, λίγο το Twilight, λίγο το New Moon, λίγο αυτές οι ταινίες. Έτσι λοιπόν, θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ τα παιδιά που είναι εδώ, διότι λένε ότι για να καταλάβεις έναν άνθρωπο, να τον κατανοήσεις, πρέπει πρώτα να τον ακούσεις. Κάποιες είδους εκπομπές, αυτό που μου θυμίζουν σίγουρα είναι τη Wendy Williams. Και θα ήθελα πάρα πολύ να δω την Τατιάνα Στεφανίδου ντυμένη άγαλμα της ελευθερίας. Να λέει ένα ου και να πέφτει. Προχωρώντας, αφού περνάμε τη δραματική περίοδο 2015-16, άντε και λίγο 17, γενικότερα στο θέμα τρας υπήρξε μια ξεραΐλα. Δηλαδή τίποτα τρασένιο, τίποτα noteworthy θεωρώ. Ή τουλάχιστον που να είμαι εγώ aware. Δεν παρουσιάστηκε στην ελληνική τηλεόραση που να το κάνει εντάξει να μπει σε αυτό το βίντεο περί Trash TV. Ωστόσο, συνεχίζοντας, το 2017 προς 2018 βλέπουμε λίγο πολύ μια κάμψη. Βγαίνει στην τηλεόραση ξανά το Survivor με τον Ντάνο. Ντάνο Survivor, παιδιά. Θυμάμαι πάρα πολύ χαρακτηριστικά αυτή την περίοδο, γιατί ήμουνα γύρω στο 14. Επομένως, ήμουνα και εγώ στο τηλεοπτικό κοινό του Survivor, μπορώ να παραδεχτώ. Θυμάμαι πάρα πολύ, ωστόσο, ότι η πρόσληψη του Survivor από το κοινό εκείνη την περίοδο ήταν τελείως διαφορετική από αυτή που θα μπορούσαμε να την έχουμε ως σήμερα. Δηλαδή, πολλοί το έβλεπαν σοβαρά. Τύπου, ήτανε φαν, ας πούμε, του Ντάνου. Ήτανε φαν των υπόλοιπων ατόμων που αντικειμενικά δεν τους θυμάμαι. Δυστυχώς. Δεν ήμουν τόσο μεγάλη φαν του Survivor. Πέρα από όλα αυτά, το Survivor θεωρώ ότι βοήθησε τα υπόλοιπα reality να ανθίσουν λίγο πολύ στον ελληνικό χώρο. Μαζί βλέπουμε και άλλα iconic από εκεί και πέρα να ξαναπαίρνουν θέση στην ελληνική τηλεόραση. Και ταυτόχρονα δημιουργούνται κιόλας και καινούργιες εκπομπές, όπως είναι για παράδειγμα το Shopping Star. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ το Shopping Star. Αλλά δεν θα ήθελα είναι λίγο τρας. Είχε τις τρας στιγμές του. Αλλά δεν θα ήθελα να το αναλύσω τόσο πολύ σε αυτό το επεισόδιο. My Style Rocks. Το πρώτο με την Τούνη. Αυτό, ας πούμε, ήταν full iconic. Και επίσης μπήκε στις καρδιές μας και στα σπίτια μας ο Στέλιος Κουδουνάρης. Πέρα από αυτό, έχουμε το Parole Vlog, από το οποίο θα ήθελα να δούμε κάποια βιντεάκια, τα οποία έχω συλλέξει ειδικά για εσάς, για να τα σχολιάσουμε. Και τόσο πολύ. Για ποιο λόγο υπάρχει ένα τεράστιο cut-out αυτής της παίκτριας? Γιατί διακρίνω μια επίθεση, γι' αυτό. Την είχαν σε live stream και ταυτόχρονα για να είναι αισθητή η παρουσία της στο χώρο είχαν βάλει και ένα τεράστιο χαρτονένιο cut-out. Από πολλά άτομα. Και αν θέλει ο Κυριάκος να μας πει και συγκεκριμένα τι έχω αλλάξει εγώ, ας πούμε, από την αρχή του παιχνιδιού έως τώρα. Ο Κυριάκος, όταν ήσουν έξω, είπε τι έχει αλλάξει ο Σωκράτης, δεν είπε για να σένα. Να μας πει και για μένα. Επίσης, γιατί ντύνονταν τόσο καλά για αυτά τα καλά? Πραγματικά δεν κατάλαβα ποτέ το λόγο γιατί μένανε συνέχεια σε ένα σπίτι. Είναι πρακτικά το να ντύνεσαι καλά για να πας μέχρι το σαλόνι σου. Εγώ έτσι το σκέφτομαι, έτσι το βλέπω. Γιατί δεν θέλω, γιατί αρχίσει να εκφράσει πράγματα που με ενοχλούν, σημαίνει ότι έχω αλλάξει. Αν δεν έχω κάτι, είμαι ίδια. Μου πάει και σήμερα, και εσύ Γιώργος. Ναι, θα είναι μια πιο θετική Κυριακή, μια πιο ειρωνική Κυριακή. Δεν θέλω να μην εκφράσω. Για πράγματα που με ενοχλούν, τι θα πω, αχ, ωραία, τι θα μου τα λέει. Ναι, γιατί δεν με ενόχλησαν, το είπα. Για πράγματα που με ενοχλούν, κάτι δεν μπορούν να είναι η θρησκεία, η θρησκεία. Μιλάω γενικά, στη ζωή μου. Γενικά, συγκεκριμένα κάποιον που δεν ξέρω, μπορεί να είναι άνθρωπο που δεν είναι συγκεκριμένα. Είναι ήρεμη. Μ' αρέσει να είμαι ασφαλές, αλλά όταν νιώθω ότι με φύγουν κάπου, να του πω, ή θα κάτσω. Ποιος έτσι? Μαρία, δεν σταματάς να την πιέσεις, δεν το έχεις παρακάνει, νομίζεις, συγγνώμη. Ο Σωκράτης ήθελε να βάλει μία παύση. Η Μαρία Μπεκατόρου πήρε. Όχι Μπεκατόρου, λάθος Μαρία. Η Μαρία Μπακοδήμου την έλεγε στην πριγκίπισσά του. Μαρία Μπακοδήμου, για μαζέψου λίγο που θα την πεις στην κοπέλα του Σωκράτη. Άντε. Πιέζεται πάρα πολύ, εντάξει. Σωκράτη, αλλά η Κυριακή. Όχι, συγγνώμη, αλλά η Κυριακή είναι μια κοπέλα που βλέπετε ότι πιέζεται πάρα πολύ. Ωραία, και για χάρη του reality δεν θα κάνουμε έναν άνθρωπο να το φέρουμε σαν άκρα. Δεν μπορώ να τη ρωτήσω τι την πίεσε. Εντάξει. Γενικότερα. Σωκράτη. Κάποια όλα πρέπει να μάθει. Ναι, να το πρέπει να το ρωτήσω. Αυτό πρέπει να το ρωτήσω. Αλλά η Κυριακή είναι ένα άνθρωπο. Απλά γιατί δεν χρειάζεται να κάποιον να ξέρει τι θα πει. Και μπορεί να και εκεί να πιέζεται. Το τελειώσα ποιο στο σπίτι. Αισθάνεται ότι να δείξει, αυτό πρέπει να δείξει. Όχι, ό,τι γουσάρα θα κάνω, Μαρία. Σωκράτη, σταμάτα. Είναι άντρας βαρύς, θα κάνει ό,τι θέλει, θα χτυπήσει το χέρι στο τραπέζι.
Άντε Μαρία Μπακοδήμου. Τώρα κάτι στο οποίο θα ήθελα να αναφερθώ είναι τα επόμενα GNTM. Ωστόσο, προσωπικά, ανάμεσα σε όλα αυτά που είδαμε, τα GNTM που βγήκαν, οι νέες σεζόν GNTM, όχι οι δύο πρώτες σεζόν που βγήκε το 2009 και το 2010, οι νέες σεζόν λοιπόν αυτές, πρακτικά, μπροστά σε όλα αυτά που είδαμε, θεωρούνται οριακά κολέγιο. Επομένως, είχαν και αυτές, προφανώς και είχαν τρασοστιγμές, οι οποίες μπορούν να σχολιαστούν. Αλλά θεωρώ ότι αυτή τη στιγμή δεν αξίζει το χρόνο μας να σχολιαστούν κάτι τέτοιες στιγμές. Γιατί είναι τόσο διαδεδομένες, τόσο γνωστές και εμένα προσωπικά μου φαίνονται πάρα πολύ φρέσκες. Δεν ξέρω αν φαίνονται τα χρόνια μου και ακόμα θεωρώ το 2017 λες και ήταν χθες. Ακόμα και αν έχουμε 2023, ίσως αυτό το βίντεο να το βλέπετε το 2024. Αλλά δεν ξέρω. Γεια σας και πάλι, χαριτωμένη post-edit εδώ. Ενώ είχα γυρίσει επιτυχώς στο τελευταίο μέρος του επεισοδίου για την Trust TV σήμερα, κάτι με ενοχλούσε. Κάτι δεν μου κόλλαγε καθόλου. Και επειδή μία εικόνα ίσουται με 1000 λέξεις, αποφάσισα να εκφράσω με ένα μοντάζ όλα αυτά που δεν μπορούσα να πω με λόγια. Απολαύστε λοιπόν αυτή τη σύντομη συλλογή με τρασοστιγμές, που σίγουρα θα φρεσκάρουν τη μνήμη σας στα τελευταία γεγονότα αυτής της τριετίας ή τετραετίας, ανάλογα πότε θα βγάλω αυτό το επεισόδιο. Έχω σκεφτεί απλά να μάθει να σέβεται κάτι που της λες. Μη μου μπαίνεις σε μένα έτσι. Μη μου μπαίνεις σε μένα έτσι. Μπορείς και με φόρα. Χριστίνα, ήθελα πάρα πολύ να συνειδητοποιήσει μέσα από το θυμό μου ότι πρέπει να καταλαβαίνει αυτό που της λες. Δεν θέλω να μου αποκαλύψει το σάφρενο. Και εκείνη δεν το καταλαβαίνει. Έλα κορίτσι, τα σκουπίδια σου. Και σεβασμό πρέπει να μάθω τα μικρά, όχι εγώ. Νομίζω ότι τα έχεις πάρει πάνω σου, να ξέρεις. Και δεν είναι καθόλου αυτό, γιατί νιώθεις ότι έχεις ανέβει πολύ ψηλά και η προσγείωση θα είναι άσχημη. Ριέτα μου, πρέπει να πει δεν είμαι σου, είμαι μόνο του Παναγιώτη, σε παρακαλώ πολύ. Έλα τώρα. Κρατάς την άποψή σου και τον εαυτό σου, εκτός αν σε ρωτήσω. Η Ριέτα ξεκάθαρα τρέμει σαν το ψάρι κάθε φορά κι ας έχει τριαντάφυλλο. Το γεγονός ότι η Άννα πήρε από το πρώτο της ραντεβού ακόμα δεν είχε τριαντάφυλλο και εσύ πέρασε τόσους καιρός να πάρεις τριαντάφυλλο, θα άρχισα να ανησυχώ. Ξέρεις πολύ καλά τον λόγο. Μα ανησυχεί, γι' αυτό τον λόγο μιλάει. Η Νικόλ συγκρίνει εμένα με την Άννα. Καλά, Νικόλ μου. Θα δεις εσύ, θα έρθει και η δικιά σου η ώρα πολύ σύντομα. Εσείς γιατί προστατεύετε την Άννα, τι ακριβώς κάνετε? Εγώ μιλάω τόση ώρα μόνη μου και έχω ξαφνικά ένα κουμπάκι. Μπορείς να μη φωνάζεις. Θα κάνω το κουστάρο. Ριέτα, είσαι καλά. Είσαι καλά. Εμένα μη μου πεις άντε πήγε. Εμένα θα μου μιλάς. Εμένα θα μου μιλάς με σεβασμό. Άντε έβαζα να μιλάς με σεβασμό. Γιατί και εσύ. Γιατί την κοροϊδία που κάνει το πλήρω τότε. Την κοροϊδία που λυσνιέσατε και πετάς μόνοι. Ναι, εμένα πρέπει να μου μιλάς σοβαρά. Εγώ θέλω να δεν μιλάω. Γιατί σε κατάλαβα. Σε κατάλαβα και εγώ και όλη η Ελλάδα. Και μαμούλια αυτό τώρα σε κατάλαβα. Τι με... Πες μου, τι με κατάλαβες. Πες μου, τι με κατάλαβες. Πες μου, Σοφία, άκουσε με, μου έχεις κάνει πολλά χειρότερα. Εδώ προχθές το βράδυ ήσουνα. Τι έλεγες όλους? Τι έλεγα? Άννα Μαρία, τρώμε αγάπη μου. Άννα Μαρία, τρώμε. Εγώ είμαι στο τίποτα. Πας καλά. Έλα τώρα. Πας καλά. Πότε έγινε αυτό? Πες το. Δεν σου είπα τίποτα. Ποιος ήταν εδώ πέρα? Λες ψέματα. Ποιος είναι ο μάρτυρας εδώ? Ποιος είναι? Ωραία, πείτε. Ποιος το είπε? Ποιος το είπε? Το είπα εγώ αυτό. Το είπα εγώ. Το είπα εγώ αυτό. Το είπα εγώ αυτό. Μιλάει η Ραμόνα, άκου λίγο και τη Ραμόνα. Άννα Μαρία, Ραμόνα το είπα εγώ. Το είπα εγώ. Το είπα εγώ. Ραμόνας ποιος βάλω τον έξω? Ο Γρηγόρης και ο Ζάκ. Ο Γρηγόρης. Είπα εγώ αυτό το πράγμα. Αλλιώς θα το έλεγα εγώ.
Εγώ με την Όλγα μπορώ να έχω πράξει. Είπε ότι ήταν φίλοι με την Νικόλ. Σωστά, κορίτσια. Είπατε ποτέ ότι ας δεν είμαστε λίγο για την επίθεση. Ναι, ας μιλήσουμε για το γιατί πάλι ξεφεύγει λίγο η κουβέντα. Ναι, συγγνώμη. Γιατί έχετε το πρόβλημά σας ποιο είναι, ποια θα καταλήξει στον τελικό, αυτό δεν είναι το ξεκαβάλα λέει. Όχι, εσύ πρέπει να ξεκαβάλεις. Ξεκαβάλα, εγώ μια χαρά είμαι. Ξεκαβάλα. Έτσι καθαρισμένη γουστάρω. Ναι, γουστάρω καθαρισμένη. Αέρα. Μια χαρά. Λοιπόν, το λίγο είναι βασικό. Άντε, γεια. Το θυμάσαι. Αυτό είναι το πρόβλημά σας, ξεκάθαρα. Σου λέει κάτι. Προσπαθείτε με πολλούς τρόπους, προσπαθείτε με πολλούς τρόπους και δεν θα τα καταφέρετε. Προσπαθείτε με πολλούς τρόπους, Νικόλ μου. Έχεις τρελαθεί πραγματικά, δηλαδή έχεις τέτοια αιμονή με ορισμένα πράγματα. Προσπαθώ να διαβάσω το μυαλό μου, έκανα μια κριτική να αποφύγεις τη συζήτηση και να μην απαντήσεις αυτό που θες να απαντήσεις. Πώς εφόσον δεν με ξέρεις, μπορείς να κρίνεις τι κάνω εγώ, ότι αυτά εσύ τα σκέφτεσαι, γιατί είσαι πονηρή. Βούρλο. Τι μάθαμε λοιπόν σήμερα? Αρχικά μάθαμε ότι άμα δεν έχεις το σωστό media training, καλό θα ήταν να μην βγεις ποτέ σου στην τηλεόραση. Μάθαμε ότι το να κλείνεις ένα μάτσο κόσμο με διαφορετικές απόψεις, διαφορετικά πιστεύω, διαφορετικές πεποιθήσεις, σε ένα σπίτι για πολλούς μήνες δεν είναι απαραίτητα καλή ιδέα. Μάθαμε ότι ο έρωτας βρίσκεται και αναπαράγεται, get it, στην τηλεόραση και γενικά βρήκαμε πάρα πολύ κόσμο που δεν θα ήταν καλό να γίνουν παραδείγματα προς μίμηση. Σας ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε το πρώτο μου ever επεισόδιο. Ελπίζω να σας άρεσε και μην διστάσετε να μου γράψετε στα σχόλια τι άλλο θα θέλετε να δείτε από μένα στο μέλλον. Much.